Γεια σας, ονομάζομαι Ηλιάνα Μαλίχη, είμαι ηνοποιός και αμπελουργός και βρισκόμαστε στο επισκέψιμο χώρο στο εινοποιείο μου στις Μέλαβες. Έχω σπουδάσει υγειοπόνους και έχω κάνει μεταπτυχιακό στην εινολογία στην Αθήνα. Μόλις τελείωσα τη σχολή κατευθείαν δούλεψα σε κάποια εινοποιεία στο Ηράκλειο. Από εκεί μεταπήδησα στη Σαντορίνη. Μετά ξεκίνησα το δικό μου το project το 2018, που έφτιαξα το πρώτο μου κρασί, που ήταν ουσιαστικά η ένωση δύο νησιών, της Κρήτης και της Σαντορίνης. Ήταν αρκετά πρωτοποριακή και ρομαντική ιδέα, γιατί ενώσαμε το Ιδιανό που προέρχεται από την Κρήτη και το Ασύρτικο που προέρχεται από τη Σαντορίνη. Και κάναμε έτσι ένα πολύ ιδιαίτερο κρασί, που βέβαια το έχουμε σταματήσει πλέον. Αλλά αυτό ήταν και το έναυσμα να ψάξω περισσότερο τα αμπέλια και τελικά να βρεθώ σε τόσα χωριά που πλέον συνεργάζομαι. Ήμουν δηλαδή πολύ τυχαία, γιατί το ένα έφερε το άλλο, και έτσι βρέθηκα και στις Μέλαβες. Και οι Μέλαβες πάντα είχαν τις ρίζες τους βαθιά στην ιστορία και είχαν να κάνουν με το αμπέλι και την ελιά. Οπότε εδώ στις Μέλαβες βρίσκουμε παλιούς προφιλοξηρικούς αμπελώνες, γηγενείς ποικιλίες όπως το Βιδιανό, το Θραψαθήρι, το Λιάτικο, κάποια επιτραπέζια. Γενικά έχουμε έτσι μεγάλη ποικιλομορφία. Διασώνονται ακόμα οι παλιοί αμπελώνες και προφωτιάς βέβαια υπήρχε ένα πολύ μεγάλο μέρος ιστορικού ελαιώνα, δηλαδή η ελιά ποικιλίας χοντρολιάς. Η χοντρολιά είναι η ελιά που αναφέρεται το ελαιόλαδο της μάλλον στη μεσογειακή διατροφή, και υπήρχαν δέντρα που ήταν και πάνω από 300 ετών, χαρακτηριστικά δηλαδή ήθελε 3 με 4 άτομα να αγκαλιάσουν τον κορμό της ελιάς. Εδώ δεν κατάγομαι από τις Μέλαβες. Βρέθηκα τυχαία εδώ στην αναζήτησή μου για παλιά αμπέλια. Ήρθα, είδα το μέρος, είδα ένα εξαιρετικό τερουάρο, όπως το λέμε εμείς στη δική μας ορολογία, και αμέσως οραματίστηκα το τι ήθελα να κάνω και με τον τόπο και με τα κρασιά. Δημιουργήσαμε εδώ με το συνεταιρό μου ένα εινοποιείο σε αυτό το χώρο. Εδώ ήταν οι παλιές αποθήκες του αγροτικού συνεταιρισμού. Τις νοικιάζουμε, τις ανακαινήσαμε και πλέον έχουμε δημιουργήσει μια ολοκληρωμένη μονάδα με χώρο παραγωγής, επισκέψεων, αποθήκες, γραφεία, αφιαλωτικό. Αλλά για μένα το πιο σημαντικό είναι αυτό που έχουμε κάνει με τους παραγωγούς. Δηλαδή έχουμε δημιουργήσει ομάδες παραγωγών, και όχι μόνο από τις Μέλαβες αλλά και από άλλα χωριά του Ρεθύμνου. Δημιουργούμε λοιπόν ομάδες παραγωγών. Αυτοί οι άνθρωποι καλλιεργούν με βάση τις οδηγίες που παίρνουν από εμάς. Η καλλιέργεια είναι πάντα βιολογική και πολύ αυστηρά κιόλας. Υπογράφουμε ιδιωτικά συμφωνητικά μεταξύ μας και αυτοί δεσμεύονται για τον τρόπο που θα καλλιεργούν, και εμείς δεσμευόμαστε για μια πολύ καλή τιμή που τους δίνουμε ανά κιλό σταφυλιού. Οπότε θα έλεγα είναι πολύ σημαντικό και το κοινωνικό αντίκτυπο που έχει αυτή η επιχείρηση, γιατί δεν είναι ότι απλά παράγει κρασί και το διοχετεύει στην αγορά, αλλά δημιουργεί μια πάρα πολύ δυνατή σχέση με τους αγρότες, με σεβασμό και αγάπη. Το 15 Ιουλίου του 2022 εγώ βίωσα για πρώτη φορά την πυρκαγιά εδώ στις Μέλαβες. Μια πολύ μεγάλη φωτιά που έκαιγε 4 μέρες σχεδόν, πρωί στις 11 η ώρα. Και αμέσως εγώ θυμάμαι έδωσα το αμάξι μου, φορτώσαμε ένα βιτίο με ένα ψεκαστικό, το έστειλαμε τον υπάλληλό μου κάτω στη φωτιά να σβήσει ό,τι μπορεί, και γυρίσανε κατά τις 2 η ώρα ήσυχοι ότι όλα έχουν πάει καλά, ότι έχει σβήσει φωτιά. Και όμως κατά τις 5 είδαμε νέα μέτωπα. Εν τέλει δεν είχε σβήσει φωτιά, είχε παραιτηθεί από αυτούς που έπρεπε να την προσέχουν, από την πυροσβεστική. Οπότε κατά τις 8 η φωτιά είχε φτάσει πάνω στο χωριό. Εκεί κάποια στιγμή λάβαμε ένα μήνυμα
να εγκαταλείψουμε το χωριό. Ευτυχώς οι άνθρωποι δεν το έκαναν γιατί έχουν εμπειρία από τη φωτιά. 2 οικογένειες πήγαν να φύγουν και γύρισαν πίσω γιατί είχαν εγκλωβιστεί από τις φλόγες. Ουσιαστικά το μήνυμα ήταν μια πολύ ανεύθυνη κίνηση γιατί έστελνε τον κόσμο προς μια κατεύθυνση που δεν είχε λέξει και ουσιαστικά τους είχε στείλει όλους προς το μέτωπο της φωτιάς. Φανταστείτε τώρα να είχε φύγει όλο το χωριό και να είχε πάει εκεί, θα είχε εγκλωβιστεί και θα μιλούσαν πλέον για ένα κομβόι θανάτου. Η φωτιά ξεκίνησε από εκεί κάτω, από την Κυρία Βρύση. Ήταν μια πολύ μικρή εστία κοντά στον οικισμό. Αυτό ήταν την πρώτη μέρα. Την τελευταία μέρα ξεκίνησε από εδώ, νοτιοδυτικά, από τα Καστούρια κοντά. Και αυτό βλέπετε όλη η περιοχή εδώ, η πλαγιά είναι εντελώς χαμένη και δεν είχε επανέλθει κιόλας. Και κάτω από την Κυρία Βρύση, που ήταν κυρίως στο μεγαλύτερο μέρος του ελαιώνα των μελάδων, εννοείται ότι οι ελιές δεν έχουν επανέλθει και ούτε πρόκειται να επανέλθουν. Είναι έτσι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι χαμένη γη, συνολικά περίπου 21.000 στρέμματα. Αφού είχε φτάσει η φωτιά στο χωριό, είχε πλέον έτσι τελειώσει το παιχνίδι, θα λέγαμε. Πέρασε και το χωριό, ανέβηκε στους αμπελώνες. Την πρώτη μέρα, θυμάμαι, είχα ανέβει εγώ με το αγροτικό και το γητίο, προσβήσαμε κάποιες εστίες, είχαμε κρατήσει ένα μέρος του βουνού ανέπαφο, χωρίς φωτιά. Ωστόσο, τη δεύτερη μέρα υπήρχε αναζωπήρωση, πλέον τη δεύτερη μέρα ήταν και πολύ δυνατός ο αέρας, ήρθαν κάποια ελικόπτερα, δεν μπορούσαν βέβαια να βοηθήσουν. Εν ολίγης, από την πρώτη μέχρι την τέταρτη μέρα φτάσαμε να χάσουμε το 90% των αμπελώνων μας. Κάηκαν ολοσχερός. Ήταν κάτι πολύ άσχημο για μας, ήταν, θα έλεγα, μια πολύ μεγάλη απώλεια. Ήταν σαν να χάνεις ένα αγαπημένο σου πρόσωπο. Το βιώσαμε πολύ βαριά. Απελπιστήκαμε, σκέφτηκα να τα παρατήσω, σκέφτηκα ότι θα ήταν το τέλος και του εινοποιείου και όλες αυτές τις ιδέες και του οράματος που είχα. Αλλά ευτυχώς ήταν κάποιοι άλλοι άνθρωποι πιο ψυχροί από μένα, οπότε με ταρακουνήσαν και μου είπαν: Ηλιάννη, έλα, θα σε βοηθήσουμε εδώ, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Ξεκινήσαν ένα crowdfunding, μαζέψαν κάποια χρήματα, προτείναν να τα κρατήσω εγώ. Όμως είπα ότι προτιμώ αυτά τα χρήματα να πάνε για το κοινωνικό συμφέρον, να υποφεληθούν όλοι από αυτό το ποσό. Και εν τέλει αποφάσισα να δημιουργήσω ένα σχέδιο πυροπροστασίας εξειδικευμένο για τις μέλαπες, ώστε να προστατέψω το χωριό και να ζητήσω από τους αγρότες μου να γυρίσουν πίσω στη γη και να ξανακαλλιεργήσουν. Και έτσι έγινε λοιπόν. Μετά από λίγες μέρες, αφού σταθήκαμε πάλι στα πόδια μας και έτσι αναντρανήσαμε που λέμε εδώ στην Κρήτη, μάζεψα τους αγρότες, τους είπα ότι είμαι εδώ, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Πήρα μάλιστα και κάποιες μικρές παραγωγές που είχαν όχι καλής ποιότητας και τις πλήρωσα αρκετά καλά για να τους βοηθήσω και να μην απελπιστούν. Κάναμε κρασί, βρήκαμε και νέους αμπελώνες, κάναμε πολύ ροζέ, φτάσαμε και γεμίσαμε όλες τις δεξαμενές και προχωράμε ακάθεκτη. Εδώ είναι η μέρα της φωτιάς που βλέπετε είναι μέλαμπες μέσα στη φλόγα το βράδυ της 15 Ιουλίου. Εδώ είναι η επόμενη μέρα, τι αντικρίσαμε, ήταν κάρβουνο τα πέλια μας. Εδώ είμαστε εμείς όταν κάναμε τις διάφορες μεταχειρήσεις στον αμπελώνα, με πότισμα κυρίως. Εδώ είναι 20 μέρες μετά τη φωτιά που ανοίξαν οι βλαστοί από τη ρίζα. Αυτό ήταν πολύ μεγάλο θαύμα. Και αυτό το βλασταράκι μετά από ένα μήνα έγινε έτσι. Οπότε εμείς πήγαμε το Φλεβάρι λίγο αργότερα και κόψαμε τον καμένο κορμό και το βλασταράκι που είδατε πριν είχε γίνει πλέον ξύλο, το υποστηλώσαμε και αυτό θα δημιουργήσει τον νέο κορμό.
Αυτό το αμπέλι είναι φυτεμένο το 1914. Είναι πρόφυλο ξηρικό. Πολύ λίγα αμπέλια στον κόσμο υπάρχουν πρόφυλο ξύρας, να είναι τόσο παλιά και να μην είναι εμβολιασμένα. Λοιπόν, εδώ από αυτό το αμπέλι πέρασε από μέσα η φωτιά και κάηκε εντελώς η κορμούλα. Βλέπετε εδώ είναι κάρβουνο. Οπότε εμείς κόψαμε τον κορμό και μετά, όπως σας έδειξα και τις φωτογραφίες, μετά από λίγο καιρό ανοίξει να νευλαστεί από τη βάση, από τη ρίζα. Εδώ σε αυτό το συγκεκριμένο φυτό έχουμε κρατήσει 3, τους έχουμε υποστηλώσει με σίδερο και λάστιχο για να μην πληγωθούν. Και μετά στο κλάδεμα το χειμώνα θα διαλέξουμε 1 ή 2 από τους 3 αναλόγους για να διαμορφώσουμε το νέο κορμό. Και με τον ίδιο τρόπο έχουμε κάνει 1 προς 1 όλα τα φυτά σε αυτό το αμπέλι. Το ευχάριστο είναι ότι με την τεχνική που κάναμε και με το να μην αναμπελώσουμε έχουμε κρατήσει ουσιαστικά τη ρίζα την παλιά, οπότε θα συνεχίσει να θεωρείται παλιό αμπέλι και θα έχει και την ανάλογη ποιότητα του παλιού αμπελιού. Αυτό το αμπέλι, το συγκεκριμένο, πέρασε από μέσα η φωτιά, οπότε η καταστροφή ήταν πολύ μεγάλη, γι' αυτό κάναμε και αυτή τη διαδικασία κόβοντας τους κορμούς. Υπάρχουν όμως αμπέλια που καήκανε από το θερμικό φορτίο χωρίς να περάσει φωτιά από μέσα. Αυτά κλαδευτήκανε το χειμώνα και θα έχουν μια μικρή παραγωγή φέτος. Οπότε πιστεύουμε, αν όλα πάνε καλά, ότι θα έχουμε μια πρώτη μικρή παραγωγή μετά τη φωτιά από κάποια αμπέλια. Πάντα βέβαια έχουμε ένα αγκάθι στη καρδιά μας, γιατί μέχρι σήμερα, 1 χρόνο μετά, δεν έχει γίνει τίποτα. Δεν υπάρχει πυροπροστασία, δεν έχει προβλεφθεί τίποτα, δεν έχουμε πάρει αποζημιώσεις ή μάλλον έχουμε πάρει έτσι κάποια αστεία ποσά επειδή ερχόντουσαν οι εκλογές. Δεν νομίζω να πάρουμε και τα υπόλοιπα, μακάρι να κάνω λάθος, αλλά έχει φανεί ξεκάθαρα ότι η πολιτεία και ο κρατικός μηχανισμός σίγουρα δεν ενδιαφέρεται για τον αγρότη και τον πρωτογενή τομέα. Εμείς παρόλα αυτά από την πλευρά μας προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Ήδη έχουμε βάλει ένα μετεωρολογικό σταθμό εδώ στη ταράτσα του Ινοποιείου. Αυτός ο μετεωρολογικός σταθμός, εκτός ότι κάποιος μπορεί να δει τις καιρικές συνθήκες που συμβαίνουν τη δεδομένη χρονική στιγμή, αλλά στέλνει και έτσι, με τους δείχτες που μετράει, τον δείχτη υψηλής επικινδυνότητας για πυρκαγιά κατευθείαν στην πυροσβεστική, και μπορεί να το δει και ο πολίτης από τους ανάλογους χάρτες, να προετοιμαστεί, να ξέρει ότι ας πούμε εκείνη τη μέρα θα πρέπει οι εθελοντές, οι πυροσβέστες να κάνουν περιπολίες με τα διτεία τους και η ίδια η πυροσβεστική φυσικά. Αλλά πόσο και να κάνει αυτή η ιδιωτική πρωτοβουλία, πρέπει το κράτος να αναλάβει την ευθύνη του επιτέλους.